a checkup. Ο Dave Gahan από το πρωί δεν αισθάνονταν καλά. Ήρθε μέχρι το Terabyte με μεγάλη διάθεση να τα καταφέρει. Το ιατρικό μας προσωπικό τον επισκέφθηκε στα καμαρίνια και εκεί αποφάσισαν ότι ήταν εντολή των γιατρών ότι δεν μπορεί να μείνει απόψε, δεν μπορεί να ανέβει στη σκηνή και να ερμηνεύσει, να δώσει το 100% του εαυτού του απόψε και μάλιστα για την ακρίβεια με εντολή των γιατρών μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο. Dave, look, I apologise on behalf of Dave and Depeche Mode. Dave really wanted to be well enough to perform and apologises for letting his fans in Athens down, but I'm very sorry, there is nothing we can do. He is genuinely ill and he asked me to pass on his personal apology to you all. Φεύγοντας πραγματικά προσωπικά ζητούσε συγγνώμη από τον καθένα από εμάς που είμαστε εδώ απόψε. Ήθελαν πάρα πολύ να παίξουν. Ξέρετε την ιδιαιτερότητα και τη σχέση του Dave με την Ελλάδα. Ήταν όμως αδύνατον και έπρεπε να μεταφερθεί στο νοσοκομείο. Είναι πραγματικά δύσκολη στιγμή για όλους μας, ιδιαίτερα για εσάς που ξέρουμε πόσο πολύ θέλετε να δείτε αυτό το σώμα. Now, we are hopeful that it's a temporary illness. We are hopeful that Dave will recover by tomorrow. And we are hoping that we can reschedule the show, the concert, for tomorrow night. But we do not know. Right now we do not know if the show can take place tomorrow night. And all I can advise is that when we do know, which we expect will be lunchtime tomorrow, listen to the radio, look on the internet, and we'll find out if the show is taking place tomorrow night. All I can say is we apologise. It is a genuine illness. And we're very, very sorry that we came all the way here tonight. And that's on behalf of the three guys from Depeche Mode. Είναι η απόλυτη πραγματικότητα. Ο Dave Gahan είναι ασθενής, είναι στο νοσοκομείο. Κάνουμε προσπάθεια να μάθουμε τα νέα. Θα κρατήσουμε το show στημένο για αύριο. Εσείς κρατήστε τα εισιτήριά σας, τα αποδόματά σας. Θα γίνει κάθε προσπάθεια. Αν όλα πάνε καλά, ελπίζουμε και παρακολουθούμε την υγεία του ώστε να μεταφέρουμε το show για την αυριανή ημέρα. Σας παρακαλούμε για την κατανόησή σας. Είναι πραγματικά θέμα υγείας. Είναι θέμα υγείας. Ελπίζουμε να μπορέσει να αντιμετωπιστεί και ελπίζουμε ότι αύριο θα μπορέσουμε να έχουμε το show εδώ. Κρατήστε παρακαλώ τα εισιτήριά σας, τα βραχιολάκια σας όσοι τα φοράτε και παρακολουθήστε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το site της εταιρείας, dtmusic.gr, το Red FM, το MTV, τον Antenna. Θα κάνουμε τα δυνατά να ενημερώσουμε όλους εσάς αμέσως μόλις έχουμε νέα που ελπίζουμε να έχουμε σύντομα. Και πάλι πραγματικά συγγνώμη, ειλικρινή συγγνώμη από τον Dave Gahan προσωπικά, από τους Depeche Mode και σας περιμένουμε αύριο. Θα είναι πάρα πολύ σημαντικό να σας παρακαλέσουμε η αποχώρησή σας σήμερα να γίνει σταδιακά. Θα βάλουμε μουσική, ελπίζουμε να μείνετε λίγο εδώ. Είναι σημαντικό να γίνει σταδιακή η αποχώρησή σας. Θα ανοίξουμε τις κεντρικές πύλες για αυτό. Και πάλι επαναλαμβάνω, παρακαλώ κρατήστε τα εισιτήριά σας και να απομακρυνθούμε σιγά σιγά, πολύ σημαντικό, σταδιακά, ήρεμα από το χώρο. Ελπίζω να τα ξαναπούμε αύριο από εδώ. Αμέσως μόλις έχουμε νεότερα θα κάνουμε σχετικές ανακοινώσεις. All I can say is we apologise. Watch the media tomorrow lunchtime and we'll let you know if Dave has recovered. I'm very sorry.